Ευχαριστώ. Από τους επικεφαλείς των παρατάξεων, ο κύριος Μπακογιάννης επιθυμεί προφανώς. Κύριε Μπακογιάννη, έχετε το λόγο για 3 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε, θα περιμένω το Δήμαρχο. Τι? Θα περιμένω το Δήμαρχο. Έρχεται ο Δήμαρχος. Τι είναι υποχρεωτική η παρουσία του? Θα τον περιμένω με χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, δεν είναι υποχρεωτική η παρουσία του Δημάρχου. Υπάρχουν αναπληρωτές του. Μπορείτε να. Καθόλου υποχρεωτική δεν είναι η παρουσία του. Δεν είναι υποχρεωτική η παρουσία του και αναπληρώνεται. Τουλάχιστον νομικά δεν είναι καθόλου υποχρεωτική η παρουσία του, αλλά φαντάζομαι ότι μου αναγνωρίζετε και εμένα το δικαίωμα να θέλω τα θέματα που θέτουμε προημερησίας, τα οποία τα αξιολογούμε ως παράταξη σημαντικά, ναι, να τα ακούσει και ο ίδιος ο Δήμαρχος για να μπορέσουμε να τα συζητήσουμε. Θα τα μεταφέρουμε. Κύριε Πρόεδρε, εδώ είμαστε, δεν φεύγουμε, τον περιμένουμε. Ο κύριος Ζαχαριάδης. Θα περιμένω τον κύριο Μπακογιάννη. Ο κύριος Σοφιανός. Ομοίως. Εσείς κύριε Σοφιανέ, εξ όσο γνωρίζω, έχετε και θέματα που δεν αφορούν τον Δήμαρχο. Ελάτε, η κυρία Κλίτσα. Κάποιος εκ των Δημοτικών Συμβούλων. Η κυρία Γιάννα. Είναι ένα θέμα, έγινε αποδέκτης μιας καταγγελίας στο 53ο Γενικό Λύκειο Σεπολίων. Εκεί παραδόθηκε τον Ιούνιο του 2024 ένα ασανσέρ, το οποίο μέχρι σήμερα δεν λειτουργήσε, γιατί περίμεναν την πιστοποίηση από την τεχνική υπηρεσία. Πριν 20 μέρες μου είπαν ότι πήγε εκεί η τεχνική υπηρεσία και η απάντηση που τους έδωσε είναι ότι το ασανσέρ είναι παράνομο, αλλά είναι παράνομο και το κτίριο. Δηλαδή και το σχολείο που είναι εκεί 20-25 χρόνια. Ότι πρέπει να ξυλωθεί το ασανσέρ και να φτιαχτεί σε άλλο σημείο. Δηλαδή, φτιάξαμε ένα ασανσέρ το οποίο είναι παράνομο, το οποίο προφανώς ξεκίνησε από την προηγούμενη διοίκηση, και τώρα πρέπει να το φτιάξουμε από την αρχή. Επίσης, θέλω να ρωτήσω αν αληθεύει, εγώ ξέρω ότι αληθεύει. Η μητέρα παιδιού με κινητικά προβλήματα στο ίδιο σχολείο έχει στραφεί ενάντια στο Δήμο με ασφαλιστικά μέτρα. Γιατί το παιδί ανεβαίνει στο σχολείο με τη βοήθεια άλλων παιδιών. Επίσης, στο ίδιο σχολείο υπάρχει μία μάντρα η οποία είναι έτοιμη να πέσει. Η απάντηση που μου μετέφεραν, ότι έδωσε η τεχνική υπηρεσία, είναι ότι δεν μπορούμε να ασχοληθούμε τώρα με τη μάντρα, γιατί φτιάχνουμε τις παιδικές χαρές. Άμα πέσει η μάντρα και σκοτωθεί ένα παιδί, δεν ξέρω μετά ποια θα είναι η απάντηση. Συλληπιτήρια, ας πούμε. Και ακόμη ένα θέμα είναι ένας χαρταετός που υπάρχει από την Καθαρά Δευτέρα, υπάρχει και σε φωτογραφία, που βρίσκεται στον Εθνικό Κήπο ακριβώς απέναντι από το Μέγαρο Μαξίμου. Καλό θα ήταν αυτή η τσαπατσουλιά να βγει, ας πούμε. Και ένα τρίτο τελευταίο, ένα σχόλιο, είναι για τον υπάλληλο, εγώ δεν το ήξερα αυτό το θέμα, που έπαιξε στοίχημα με το Ταμείο Σχολικής Επιτροπής από την προηγούμενη διοίκηση του κύριου Μπακογιάννη για 75.000 και έκανε και μάλιστα και δήλωση ο κύριος Δούκας σήμερα για μήνυμα μηδενικής ανοχής στη διαφθορά κτλ. Ήταν ένα θέμα το οποίο δεν το ήξερα, δεν βγήκε. Σήμερα το έγραψε το Βήμα γιατί βγήκε η απόφαση. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γιώτης. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά και στην κυρία Μπέη. Θέλω να κάνω μια τοποθέτηση σχετικά με ένα θέμα της προηγούμενης συνεδριάσεως που αφορά το καλλιτέχνημα, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, που πρόκειται να τοποθετηθεί τελικά σε ένα τρίγωνο στο πεδίο του Άρεως, στην αρχή του πεδίου του Άρεως. Θέλω να πω, Πρόεδρε, ότι είχαμε λάθος εικόνα, λάθος ενημέρωση και θεωρώ ότι ψηφίσαμε λάθος. Δηλαδή, με λάθος μακέτα, στην αρχή χωρίς να δούμε καν τη μακέτα, και όταν μας ήρθε η μακέτα και το σημείο ήταν αλλού για αλλού. Ήταν, νομίζω, στην Εόλου, κάπου εκεί Αθηνάς. Καμία σχέση. Με αυτή την προοπτική και με αυτή τη λανθασμένη ενημέρωση, προσωπικά εγώ, αλλά θεωρώ και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, ψηφίσαμε. Πέραν δε τούτου, θα πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι το συγκεκριμένο τεχνούργημα, τώρα κατασκευάζω και λέξεις, πέραν το ότι πρέπει να φύγουν από εκεί φυτά, δέντρα κλπ, προβάλλεται πάνω στο ήδη υπάρχον επί δεκαετίες άγαλμα, το οποίο και το αποκρύπτει.
θέλω να το ξαναδούμε το θέμα και να επανέλθουμε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γραμματικογιάννης έχει το λόγο. Τέθηκε ένα θέμα από την κυρία Γιάννα για το 53G, αν δεν κάνω λάθος, για έναν ανελκυστήρα. Πράγματι, δεν αφορά μόνο το συγκεκριμένο. Υπάρχουν 3-4 ανελκυστήρες και κάποια αναβατόρια, τα οποία είμαστε σε φάση πιστοποίησης και έναρξης λειτουργίας. Είπατε όντως το 53G, είναι και το 27, το ένα το γυμνάσιο, 12 το λύκειο κτλ. Όλα αυτά θα έχουν πιστοποιηθεί και θα έχουν δοθεί για χρήση μέσα στον Ιούνιο, όπου λύγει και η εργολαβία, η οποία ανέλαβε να τα τοποθετήσει κτλ. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, αλλά φαντάζομαι από τη στιγμή που είναι 3-4 ασανσέρ και 4-5 αναβατόρια, φαντάζομαι ότι συνολικά θα γίνει πιστοποίηση μέχρι τέλος του Ιουνίου, που λύγει και η εργολαβία. Αν υπάρχουν άλλα προβλήματα, νομίζω αναφερθήκατε σε ένα τοίχο, αν δεν κάνω λάθος, σε μια μάντρα. Και επειδή αναφέρθηκε ότι δεν γίνεται αυτό, δεν αποκαθίσταται επειδή κάνουμε τις παιδικές χαρές, έχετε υπόψη ότι είναι άλλος ο εργολάβος που κάνει τις παιδικές χαρές, άλλοι εργολάβοι που κάνουν τα σχολεία. Αυτή ήταν η απάντηση. Ναι, όχι, απλά το αναφέρω. Και ούτως ή άλλως τις παιδικές χαρές τις κάνει ο Πανδά και τα σχολεία τα κάνει η τεχνική υπηρεσία, που είναι δύο κομμάτια εντελώς ανεξάρτητα, άρα δεν εμπλέκονται ούτε οι εργολάβοι ούτε οι τεχνικές υπηρεσίες των δύο φορέων. Αυτή τη στιγμή οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου είναι σε συνεργασία και με τους εργολάβους και με τις πρωτοβάθμιες, δευτεροβάθμιες και με τους προέδρους των κοινοτήτων για να γίνουν οι τελικές λίστες, ας το πούμε έτσι, για τα σχολεία στα οποία θα μπουν να εργαστούν μέσα στην καλοκαιρινή περίοδο, που είναι ένα αρκετά μεγάλο, σημαντικό κομμάτι, ας πούμε, της δουλειάς. Άρα φαντάζομαι θα το κοιτάξω κιόλας. Και το συγκεκριμένο που αναφέρεται θα είναι μέσα στη λίστα, άρα θα αντιμετωπιστεί. Δεν θα γκρεμιστεί το ασανσέρ να φτιαχτεί αλλού τουλάχιστον. Όχι βέβαια. Γιατί αυτή την απάντηση έχουν Όχι. όχι. Σας λέω, είναι 4-5 ασανσέρ, 4-5 αναβατόρια τα οποία θέλουν επιστοποίηση. Πιστεύω μέχρι τέλος Ιούνιου θα έχει ολοκληρωθεί. Ευχαριστώ. Τα είπε και η Γαζή με τις σχολικές επιτροπές. Έχει σημασία το εξής, ότι ενώ υπήρχε μια καταγγελία, τα είπε και η πρόεδρος, συνέχιζε να παραμένει μέλος. Ταυτόχρονα σε μια άλλη Δημοτική Επιτροπή διενεργείται έλεγχος από την Επιτροπή Διαφάνειας. Στη Σχολική Επιτροπή. Ναι. Και όταν εμείς φέραμε το θέμα να ελέγξει τρίτος φορέας τις σχολικές επιτροπές, δεν βρήκαμε καμία στήριξη. Δηλαδή, εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχαμε φέρει το θέμα, με συγχωρείτε κύριε Πακογιάννη, είχαμε φέρει το θέμα να έρθει κάποιος ορκωτός λογιστής και να ελέγξει τις χρήσεις και έγινε μια ολόκληρη σύγκρουση, δεν έχετε εμπιστοσύνη και ότι δεν δείχνεται ότι μπορεί να προχωρήσουν κτλ. Ψηφίστηκε. Αλλά έγινε μια ολόκληρη συζήτηση. Και το λέω αυτό για να δείξω ότι υπήρχε ένα δεδομένο πρόβλημα. Ναι. Και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και ήταν άρα σωστή η πρότασή μας να μπουν ορκωτοί λογιστές, τρίτες third parties όπως τους λένε, πιστοποιήσουν χρήσεις και διαδικασίες. Νούμερο 2. Για τον λόφο του Στρέφη. Νομίζω ότι η ενημέρωση που έχω την επόμενη εβδομάδα μπαίνουν τα φώτα. Εμείς θέλουμε την κοινωνική ειρήνη και παλεύουμε για αυτήν. Ο λόφος θέλουμε να ανήκει σε όλους και παλεύουμε για αυτό. Εμείς δεν θέλουμε μπελβεντέρε και παλεύουμε για αυτό. Θέλουμε λοιπόν όσοι πιστεύουν στα ίδια να βοηθήσουν αυτήν την προσπάθεια. Και το λέω διότι όντως ήρθανε 2 φορές στις 6 Πέμπτου, η δεύτερη έτσι και μια πιο πριν, από τον Αστέρα, οι οποίοι θεώρησαν ότι μπορεί να λυθεί ένα θέμα 30 και πλέον χρόνων με τη δωρεάν παραχώρηση. Υποβάλανε αίτηση, ξαναυποβάλανε αίτηση, γι' αυτό και στο Δημοτικό Συμβούλιο, και στη τελευταία τους μάλιστα πρόεδρος
Στην τελευταία τους μάλιστα επιστολή αναφέρουν ότι μάλιστα κάποιοι λέγανε κιόλας ότι κακώς δεχτήκαμε υπογραφή του Ανδρέα Μαζαράκη, διότι δεν είναι, τα γράφανε κιόλας. Εκπρόσωπος που προφανώς ήταν και είχε δικαίωμα. Και μας ζητάνε λοιπόν, επειδή κάποια άτομα τα οποία δραστηριοποιούνται στο λόφο διαφωνούν, σας υποβάλλουμε νέα επιστολή για την ανάκληση αίτησής μας. Να δεχτείτε τη συγγνώμη μας, κύριε Δήμαρχε, και να είστε σίγουρος ότι ο σύλλογός μας θα κάνει το καλύτερο για την περιοχή και τους χώρους αναψυχής, οι οποίοι ανήκουν σε όλους. Και αυτό πιστεύει και η Δημοτική μας Αρχή. Και το λέω αυτό διότι με μεγάλη μας χαρά το έχω πει. Δωρεάν παραχώρηση σε κοινωνικούς συνεταιρισμούς για να μπορεί ο κόσμος να παίρνει με χαμηλό αντίτιμο τον καφέ του, την πορτοκαλάδα του και το νερό του, οικογένειες, τα παιδιά να χαρούν όλοι το λόφο. Και με μεγάλη μου χαρά, αν υπάρχει από το Βυζαντινό πρόταση συγκεκριμένη για βιβλιοπωλείο, με μεγάλη μας χαρά να το δούμε και αυτό. Βιβλιοθήκη, να το δούμε και αυτό. Με μεγάλη μας χαρά να έρθει η πρόταση και να ζήσουμε και αυτήν. Αλλά το λέω αυτό διότι ενώ φτάνουμε σε κάποιες λύσεις που όλοι εδώ γνωρίζουμε πόσο δύσκολες είναι, ξαφνικά τις τορπιλίζουν κάποιοι. Θέλουμε το λόφο του Στρέφη ανοιχτό για όλους, για να μπορούν όλοι οι κάτοικοι της περιοχής να πηγαίνουν εκεί με τις οικογένειές τους με ασφάλεια και άνεση. Να δουλέψουμε όλοι για αυτό. Δίνουμε δωρεάν για να έχουν τη δυνατότητα οι κάτοικοι και τους δύο χώρους σε κοινωνικούς συνεταιρισμούς για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Βοτανικός. Όπως ξέρετε, υπάρχει μια περιοχή στην Αθήνα που λέγεται Άγιος Παύλος. Στην περιοχή αυτή υπάρχουν 3 δομές και οι άνθρωποι αυτοί έχουν πιεστεί πάρα πολύ. Στην περιοχή αυτή υπάρχει και η Ιεροθέου, την οποία όλοι γνωρίζουμε. Χρόνια πολλά τώρα και πιάτσες πολλές, οι οποίες εξαπλώνονται σε όλη την πόλη. Και παλέψαμε και φτιάχτηκε μία διυπουργική για να λύσει ένα θέμα δεκαετίας και πλέον, που είναι στην καρδιά μίας γειτονιάς της πόλης. Όλα αυτά τα κάναμε ανοιχτά. Φέραμε εδώ ψήφισμα και είπαμε θα τα κάνουμε. Εδώ το φέραμε το ψήφισμα. Και μάλιστα δεσμευτήκαμε ότι θέλουμε και αποκέντρωση. Δεν μπορεί άλλες δομές στην Αττική, γιατί και αυτό συζητιόταν. Στην Αθήνα. Λέω λοιπόν και κάτι άλλο. Ότι σε αυτή τη Υπουργική Επιτροπή διερευνούμε χώρους. Και μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση ότι κάθε φορά προσπαθώντας να βρούμε μία λύση για να βοηθήσουμε την Αθήνα συνολικά, υπάρχουν διαρροές οι οποίες καίνε τη λύση. Σαν κάποιοι να μην θέλουν να φύγουν οι πιάτσες και να υπάρχουν η Ιεροθέου και η Ιεροθέου να γίνεται και ο διπλανός και ο παραδιπλανός δρόμος και ολόκληρες γειτονιές να γετοποιούνται. Γειτονιές κανονικές. Όχι κάποιο χωράφι από μακριά. Μένουν κάτοικοι. Δίπλα στο Εθνικό Θέατρο, παραδίπλα είναι άλλοι χώροι κτλ. Πράγματι λοιπόν διερευνούμε μία περιοχή η οποία, τι θα πει Βοτανικός, είναι πολύ πέρα στην Καβάλα, σε ένα άδειο χώρο που δεν είναι περιοχή που υπάρχουν κατοικίες. Δεν είναι κατοικημένη περιοχή. Είναι σε καθαρά βιομηχανική ζώνη. Το διερευνούμε. Το εξετάζουμε. Ελέγχουμε πώς μπορεί να γίνει. Ελεγχόμενης, εποπτευόμενης. Τσεκάρουμε ακριβώς να υπάρχουν εκεί, αν προχωρήσει αυτή η διαδικασία, δημοτική αστυνομία, ελληνική αστυνομία, κοινωνική λειτουργή, ελεγχόμενης, εποπτευόμενης. Περίφραξη, οκανά, ό,τι χρειάζεται να γίνει έξω από τον αστικό ιστό για να μπορέσει η Αθήνα να αναπνεύσει. Για όλα αυτά, ορίστε. Εντάξει. Για όλα αυτά προσπαθούμε να κάνουμε μία πρόταση πολύ συγκεκριμένη. Πάνε στελέχη μας, πάει η ελληνική αστυνομία, πάει το υγειονομικό, πάει ο ΚΑΝΑ, πάει και ΘΕΑ, πάει το Υπουργείο Υγείας, για να είμαστε σίγουροι ότι μπορεί να δημιουργήσει μία
προϋπόθεση. Περιμένουμε και την επόμενη εβδομάδα να δούμε ακριβώς όλες τις λεπτομέρειες και στη συνέχεια θα καλέσουμε όλους τους φορείς και του Βοτανικού και του Αγίου Παύλου μαζί για να παρουσιάσουμε μία λύση που κατά τη δικιά μας εκτίμηση, 10 και πλέον χρόνια τυραννιέται η Αθήνα, είναι και η μοναδική. Έχουμε παλέψει πάρα πολύ και θέλουμε κάθε λέξη να έχει βαρύτητα. Λέω όμως και κάτι άλλο. Επειδή ακούω χωρίς να ξέρουν ακριβώς ποια είναι η διαδικασία, γιατί και εμείς τις λεπτομέρειες δουλεύουμε. Κάποιοι μαζεύουν υπογραφές. Οι υπογραφές μαζεύουν και οι άνθρωποι στον Άγιο Παύλο χρόνια τώρα. Έτσι δεν είναι? Τους μίλησε κανείς? Χωρίς κανείς να ξέρει τι πάμε να κάνουμε στον Άγιο Παύλο, τι ακριβώς υπογραφές μαζεύουν. Θα περιμένουμε να δούμε τις λεπτομέρειες, θα έρθουμε εδώ σε εσάς, θα τις συζητήσουμε, αλλά προσέξτε, μην δημιουργούμε τετελεσμένα. Γιατί έχω την αίσθηση ότι εδώ κάποιοι δεν θέλουν να σταματήσει η Ιεροθέου. Και εδώ κρινόμαστε όλοι. Και θα το κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με διαφάνεια. Ελάτε. Σας παρακαλώ. Η περιοχή. Ελάτε, μην θορυβείτε, σας παρακαλώ. Όχι. Ο Δήμαρχος μιλάει. Ελάτε, κύριε Δήμαρχε, συνεχίστε. Είπε ο κύριος Δήμαρχος συγκεκριμένα. Σας παρακαλώ. Μην διαταράσετε τη συνεδρίαση. Τι εικόνα είναι αυτή? Μην διαταράσετε τη συνεδρίαση. Είναι εικόνα αυτή? Είναι εικόνα αυτή? Συνεχίστε. Όχι. Συνέχιστε. Τι εικόνα είναι αυτή? Συνεχίστε. Όχι. Ορίστε. Τι είπατε? Ορίστε. Τι είπατε? Εδώ η ιστορία είναι... Διακόπτε τη συνεδρίαση. Το ξέρω. Διακόπτε τη συνεδρίαση. Θα συνεχιστεί σε 5 λεπτά.